Σε αυτό το βίντεο κάνουμε μια βόλτα στη λίμνη και θα δούμε πώς η ιστορία της μπορεί να δώσει μαθήματα στο σήμερα αλλά και στις επόμενες γενιές. Κάρλα, τη δεκαετία του 1960, όταν το ελληνικό κράτος αποφάσισε την αποξήρανσή της. Μια καταστροφική για το περιβάλλον και τις τοπικές κοινωνίες απόφαση που εδώ και δεκαετίες προσπαθούσε να αναιρέσει. Μεγαλώσαμε με τις φωτογραφίες των παππούδων μας να είναι στη λίμνη Κάρλα. Αναδημιουργούμε τη λίμνη Κάρλα, το μεγαλύτερο περιβαλλοντικό έργο στα Βαλκάνια. Ενισχύουμε... Έχουμε καταγράψει περί τα 180 είδη παριδάτιων πουλιών και 14 είδη ψαριών. Είναι το μεγαλύτερο περιβαλλοντικό έργο στην νοτιοανατολική Ευρώπη. Με ελπίδα ότι μαζί με το νερό της λίμνης θα επιστρέψουν και οι καλύτερες ημέρες. Χρειάστηκε να περάσουν σχεδόν 60 χρόνια και κόστισε 300 εκατομμύρια ευρώ για να έχουν και πάλι σήμερα παλμό τα 38.000 στρέμματα από τα αρχικά 180.000 που είχε η λίμνη, όταν οι ειδικοί της εποχής αποφάσισαν να αποξηράνουν τον δεύτερο μεγαλύτερο υδροβιότοπο της Ελλάδος. Τα κοντινά χωριά από την πλευρά της Μαγνησίας που θα δούμε έχουν σίγουρα τις δικές τους ομορφιές. Η εκκλησία του Αγίου Νεκταρίου ξεχωρίζει πάνω σε αυτόν τον κατάφυτο λόφο στα κανάλια. Καθώς και ξεχωριστό θέαμα αποτελούν οι φωλιές των πελαργών που ζουν σε όλο το χωριό. Το τοξωτό γεφύρι της Κερασιάς αξίζει μια επίσκεψη και σε μένα εκείνη την ημέρα, μαζί με τη λίμνη, μου έδωσε και όμορφες φωτογραφίες. Η συζήτηση για την παρέμβαση στο περιβάλλον είναι στις μέρες μας πιο ζωηρή από ποτέ. Και η ιστορία της Κάρλας στέλνει ένα ξεκάθαρο μήνυμα. Ότι όσον αφορά τη φύση, αν πραγματικά θέλουμε να τη βοηθήσουμε, το μόνο που έχουμε να κάνουμε είναι να την αφήσουμε στην ησυχία της. Τα λέμε στο επόμενο.